Γεια σας και χαράς παιδιά, σήμερα είμαι εδώ με την αδελφή μου. Και παίζουμε αστυνόμους και κλέφτες. Όχι ακριβώς, είναι Looked Up. Ναι, είναι σαν αστυνόμους και κλέφτες. Πάντως, Πάω να την κάνω join. σε δίνει κλέφτης και Πρέπει να παίξει μπουνιές. πρέπει να παίξεις μπουνιές για να ξεφύγεις κάπως. Και άμα τα καταφέρεις, νικάς. Και σε πηγαίνει ακόμα σε πιο δύσκολη πίστα, νομίζω. Οπότε πάμε να δούμε. Ωραία. Πάτα το. Μπούσα του. Σίγουρα δεν έκανα κάτι. Εγώ είμαι καλό παιδί, ποτέ δεν έκανα κάτι. Σε έχουν κλειδώσει. Όχι, έτσι φαίνεται το πάτο. Σε έχουν κλειδώσει. Σου κοροϊδεύει παιδιά. Τι εννοείς, με κλειδώσαν? Α, ναι, κατάλαβα. Δεν είναι κοιμηθώ. Θα μας σκοτώσει. What? Πήγε. Παιδιά, η κουβέρτα εξαφανίστηκε από το κρεβάτι της Βασιλικής. Φυσικά και θα γίνουμε κλέφτες, αστυνομικοί ρε. Κάντε όλοι like σε όποιον αρέσει να είναι κλέφτης. Όχι να κλέβει, αλλά να τον κυνηγάνε αυτό. Μανί. Αυτό είναι μανί. Μην με θα με πάρεις. Αν κατεβείς, γιατί δεν μπορώ να τα πάρω. Θέλω να τα πάρω. Εάν δεν τα πάρω, δεν θα... Δεν έχει Κάτι νερά. μου λείπει, πρέπει να... Είναι παγίδα, μην πας εκεί. Ναι, το κατάλαβα. Γιατί θέλει ρόμπο. Τη Βασιλική, κάλυψέ με λίγο, Ρε Βασιλική, μην μένεις μπροστά μου, θα με το χαλάσει. Μπα. Τι είναι αυτό? Τι στο καλό γίνεται εδώ? Γεια αστυνόμε. Έλα να παίξουμε μπουνιές. Αστυνόμε. Αναζητώ μπουνιές. Τι είναι ρε στη βάση? Εμένα κυνηγάει τώρα. Έλα ρε, έλα για μπουνιές, έλα. Μπαμ. Αστυνομικός φοβάται. Πιο πολύ από μένα. Τον έστειλε στον άνετα να πάντα. Ποιος άλλος ρε, ελάτε. Ποιος άλλος θέλει? Μου φύγει για να το σκάσω. Ευχαριστώ. Όχι, θυμάμαι. Εμένα μου άφησε να το σκάσω. Το θέμα είναι πως βγαίνω εγώ από εδώ. Ωραία. Χαχα. Δεν μπορείς. Όχι. Δικό μου το κλαδί. Αν και δεν το χρειάζομαι. Μου έδειξε το δρόμο τώρα. Κάτι. Τι είναι αυτό? Κάτι είναι. Ας το μάθουμε μόνο στο επόμενο. Στη συνέχεια. Ευχαριστώ κοπελιά. Τι είναι αυτό? Περίμενε, παίρνω πράγματα τώρα. Πηγαίνω τόσο χαζή. Μου θέλω να πάρω και πράγματα. Ευχαριστώ κοπελιά. Μήπως να τη φας αστυνομικός? Να μην γίνω υποψίες. Εγώ και ο αδερφός μου με κάλεσε τηλέφωνο. Γρήγορα πρέπει να πάω. Τι βουίκε. Πώς βγήκες? Όχι, εντάξει, μη βαράς. Εσείς. Θέλουμε αυτό το. Μήπως. Έχει καμιά περίπτωση. Έχει καμιά Ωραία, περίμενα. Φορτώνει τώρα τις κάμερες. Βασιλική, περίμενε, θα σας δω τώρα όλους από τις κάμερες. Έλα, φόρτωνε! Α, ωραία, εντάξει. Νομίζω σε είδα. Από εδώ πρέπει να βγούμε, αν κατάλαβα καλά. Πώς βγαίνω τώρα εγώ από εδώ, μου λέει κάποιος. Ρε φίλε, ένα αστυνομικό να μπει
Έχω παγιδευτεί εδώ μέσα. Νόσε. Είμαι εδώ μέσα. Άνοιξε μου. Άνοιξε μου. Φέρε κανέναν αστυνομικό ρε, κάθεσαι που φέρει και με βλέπεις. Δεν σε έφτιαξα εσύ που βούλησες με τα αγριοκούρνα. Κανόν, σε έχω όπλο. Δεν με νοιάζει. Σε νοιάζει πώς. Στο αστυνόμιο θα κλέψω, όχι λένε. Ω, πήρα και άλλο όπλο. Τι είναι. Δεν είναι όπλο αυτό. Πες μου τι είναι καρτούλα. Αν βγω από εδώ έχω σωθεί. Αν βγω από εδώ έχω σωθεί. Ρε φίλα, παντού δεν μπορώ να βγω. Τι είναι αυτό εδώ πέρα. Φέρει και αυτό. Level 3. Είναι αστυνόμος. Φέρ τον εδώ. Παιδιά, είμαι Άντε, είσαι τρελός. Σε παρατάω, γεια. και χαρά. Σε παραγιά. Εγώ ξέρω τις κάμερες, εσύ δεν τις ξέρεις. Ναι, και εγώ το ξέρω, δεν είσαι και εσύ. Από πού? Από έναν δάσκαλο μου έδωσε κάτι κάμερες και μετά τις πέταξα. Μόλις τις είδα. Ωραία, για πες τις. Παιδιά, θα την κάνουμε τεστ. Πες τις πρώτες. Μήπως δεν τις είδες. Ορίστε τι. Πες τις Όχι. πρώτες. Τις πρώτες είδα έναν αστυνόμο να περπατάει. Όχι. Είναι αυτή η πρώτη. Ναι, είχα δει εκείνον με τα γυλιά που έχει. Τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε. Ανοίξαν οι πόρτες. Έρχομαι να σε πάρω. Δεν άνοιξαν οι πόρτες, κάποιος δραπέτευσε. Και εγώ είμαι ακόμα εδώ μέσα. Βγάλτε με ρε κολό. Μην ανησυχείς, θα το βγάλω εγώ. Ναι, σίγουρα. Μ' αρέσει που με βλέπεις και εκεί μέσα. Με υποφέρω. Καλά εδώ μέσα δεν το πουλάει αυτό που έχουν οι αστυνομικοί. Βγάλε με. Πάτα λίγο το κουμπί. Παιδιά, λέτε να κάνω respawn. Θα κάνω respawn. Ναι! Ου. Σε έχεις βγάλει μια φάτα. Και ξαναβγήκα χωρίς όπλα, χωρίς τίποτα. Επειδή έκανες respawn. Είναι ανοιχτή η πόρτα, πρέπει να τρέξω όσο τρέξω. Το ξέρεις ότι μας κυνηγάει ένας αστυνόμος δαιμονισμένος. Εσύ τι λες. Κάπου εδώ θα έχει Και κανένα μας πυροβολάει Μμμ. κιόλας. Ενώ δεν φταίξαμε σε τίποτα. Όχι, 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 όχι. 3, 2, 1. Με κοροϊδεύει. Τι τα θέλω όλα αυτά. Τι κατάλαβα. Ρε μπρο που πας. Πάρε και εμένα. Αν μπορείς μια φορά να με βοηθήσεις ρε Γρήγορα να Βασιλική. τρέξουμε ίσως. Πρέπει γρήγορα να Αυτοί σκουπίζουνε. Σκουπίστε γιατί αντί για τα πουλιά. Εγώ ξανά. Πάμε ξανά, του πήγαινε δεν ξέρω. Πού τραμπολίνο. Εγώ έχω βρεθεί στο άπειρο. Πού είμαι. Πού πάω, πού είμαι, δεν ξέρω. Μη με ρωτήσετε. Γράψτε παιδιά. Παιδιά γράψτε όποιος το ξέρει αυτό το παιχνίδι. Ας πατήσει like, subscribe. Κλειστή είναι η πόρτα, το ξέρεις. Να πάρει μια κάρτα, μια κάρτα, μια κάρτα. Και δύο παίζουνε μπιφ. Το άπαξ. Εγώ έχασα να φάω, τέλεια. Εδώ κάποιος πέθανε. Πού, Θέλουμε ένα φτιάρι. φτιάρι, Πρέπει να μπούμε εδώ μέσα σε αυτήν την γελόγρια. Α, την άνοιξα. Απλά το πατάω συνεχόμενα.
συνεχόμενο. Όχι, έτσι. Να, δεν θα στα πετούσα. Και άνοιξε. Ναι, εντάξει, μη βαράς, μη βαρά. Δεν μπορεί κάποιος να μου την άνοιξει. Έλα, Βοήθαμε! θα Άνοιξε ρε που να σε ηχέσω. Μ' άφησε για να βγω, εντάξει, ευχαριστώ. Θέλω να πάρω τη μάνα μου, γιατί βρέθηκε εδώ μέσα. Θέλω να γίνει στην μαγική. Και άλλο κλαδί. Τι τα θέλω όλα αυτά τα κλαδιά. Γράψτε μου λίγο κάτω στο σχόλιο. Τι έγινες, λέει. Ήθελα να γινόμουν στην Θα κάνω μπράτσα εγώ. Ωραία, πάμε. Θέλω να Τι έπα. Θέλω να Γιατί? χωριστώ. Κρασάρο. Χρήστο, θέλω να γίνω αστυνόμος. Γίνε. Θα μου μάθεις. Κάνε leave και κάνε με join. Τι είναι το leave? Leave. Παιδιά, επιτέλους θα είμαι ελεύθερο. Δεν μπορώ να βγω στην αστυνομική. Πήρα μάξι ρε, ξέρετε τι είναι τα μάξι. Ναι, βρούμε κάτι άλλο. Για λίγο. Όπα! Δεν είναι τόσο ωραίο αυτό το παιχνίδι. Διάφορα είναι. Όπα! Σε έχω πιάσει. Έπρεπε να έχω Roblox να κάνει φιλία. Goodbye! Θα προτιμούσα να σταματήσει αυτό το κοκοσκατάκι σου, πώς το λες. Believe, έτσι το λέω. Γιατί δεν πηδάς! Γιατί! Γιατί! Αυτός έχει πολύ πλάκα. Παιδιά, δεν μπορείς νομίζω. Όπως έγραφε και στο τέτοιο. Όπως έγραφε... Φύγε από πάνω μου! Ρε παιδιά, με πλακώνει! Άφησε με ρε άνθρωπο του Θεού! Ο αδερφός μου, ο ξαδερφός μου, μικρός, ο Χριστάκης που παίζει Brawl Stars, είναι 5 και τώρα θα γίνουν 6 και εγώ είμαι 7. Τίποτα, έναν φίλο μου το Χριστάκη. Ναι, ξέρετε, έναν φίλο μου το Χριστάκη. Και τι φίλο παίζει Brawl Stars, γιατί όλοι οι φίλοι μου στη σχολεία Brawl Stars. Έχω μια ιδέα που δεν νομίζω να πετύχει. Αλλά... Είναι αστυνομία. Μπράβο! Αστυνομία. Θα με βοηθήσει να δραπετεύσω. Δεν έχω κάρτα. Ωραία, περίμενε να έρθω. Έχεις κάρτα. Βγες έξω εδώ στο γήπεδο. Εντάξει. Ήταν αστυνομία. Στο γήπεδο. Έλα στο γήπεδο πριν σε σκοτώσω. Αυτό δεν είναι το γήπεδο. Ναι, λες να μην το ξέρω. Ναι, γι' αυτό πας και. Όλοι εμένα βρήκαν να με σκοτώσω. Αυτό λέω και εγώ, παιδιά. One level. One IQ. Να σκοτώσω. Δεν είναι, τώρα θα ξαναγεννηθώ αστυνομία. Πες μου τώρα που έχεις. Εδώ. Ωραία, πού είσαι. Εσύ που είσαι. Να είσαι. Ακολούθαμε. Πού είσαι. Εδώ είμαι, στο σκοτάδι. Πού πας ρε άνθρωπε του Θεού και της κόλασης. Δεν σε βλέπω. Να με. What? Δεν σε βλέπω.
είμαι. Ρε, βλέπω από το δικό μου. Περπάτα όλα ευθεία. Στρίψε. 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 Και πού είναι? Ρε φίλε, ωραία, πάμε πάλι. Πήγαινε όλα ευθεία μέχρι να σου πω stop. Ευθεία. Ναι, παιδιά, το βρήκαμε. Το βρήκα, παιδιά, το βρήκα. Φέρω να σε πάω. Οκ. Έλα, εδώ Ωραία, είναι. άνοιξέ μου. Ναι, τραπέταψα. Τώρα τα λέμε στην επόμενη ζωή. Βασιλική, θα με βοηθήσεις? Εγώ τώρα πάω κάπου, γεια. Γεια. Ναι, που θα σου γεια. Εγώ Κι εγώ. είμαι αστυνομία. Θέλω να βγω. Βασιλική, σε χρειάζομαι. Πού? Θέλω να με ανοίξει εδώ πέρα. Την κολόπορτα. Πού είσαι? Ξημέρωσου. Φέρ. Πήγαινε με και εγώ θα ανοίξω την πόρτα. Όχι. Να είμαι εκεί. Αυτός δεν είναι. Είναι αυτός. Πού είσαι? Να είμαι. Α, ξέχασα, δεν με βλέπεις. Περίμενε. Σε παρακαλώ. Αυτό εδώ άνοιξε. Δεν ξέρω. Άνοιξε μου και αυτήν. Τι είναι? Ευχαριστώ. Τα λέμε στην επόμενη ζωή. Και έτσι, παιδιά, έχουμε αποδράσει. Να αποδράσαμε. Ναι. Ευχαριστώ, Βασιλική. Παρακαλώ. Και Και καλή τύχη. τα λέμε. Γεια. Και τώρα, παιδιά, τραπετάξαμε. Βρήκα. Η Βασιλική βρήκε αυτό το μπλε που είχαμε δει. Άρα... Όχι squeeze. Απλώς δεν πρέπει να το παρακολουθήσω. Γιατί? Α, μάλλον είναι κάποιο στοιχείο για αυτό το χ. Αλλά σήμερα πέτυχε ακόμη πιο εύκολα. Πρόδωσε σε όλη την τέτοια. Παιδιά, εμείς κατεβαίνουμε και φεύγουμε. Λοιπόν. Θα το έκλεινα εδώ το βίντεο, αλλά είστε να πάμε να εξερευνήσουμε ένα από τα σπίτια. Φαίνεται λίγο... ναι. Βασιλική, είσαι ακόμα μέσα. Πιάστε να χείρουμε τις χειροπέδες. Εγώ στο διάλειμμα. Γιατί καλά με να αδειάσεις. Επιστρέφω. Θα κλείσω πόρτα. Συνεχίζουμε, παιδιά. Παιδιά, και είμαστε ελεύθεροι. Είμαστε ελεύθεροι. Κάνουμε ό,τι γουστάρουμε στον κόσμο. Βγήκαμε από εκεί και δεν ξέρω. Μπορούμε να κλέψουμε σπίτι. Γράψτε μου τώρα κάτω στα σχόλια. Παιδιά, μην γράψετε. Γιατί? Νόμιζα τίποτα. Όπα, μπορούμε να μπούμε στα σπίτια. Wow. Βασικά όχι wow, γιατί δεν έχει τίποτα. Εγώ μπήκα εδώ. Για λίγο νομίζω ότι με κλείδωσε. Θα μπω σε αυτά που έχει γκαράζ. Δεν να μου την είδα. Τα. Respawn. Τα.
Μη μου το κάνεις αυτό το μαρτύριο παιχνίδι. Έχω Παιδιά. μια μυστική πράκτορα και εγώ με τον αδερφό μου. Πώς με έφτισες αφού είσαι Δες, εδώ ξαπλό. έχει ελικόπτερο. Μπράβο του που έχει ελικόπτερο. Παιδιά, Άλλη φορά που Έχω. θα σου αρέσει να σε ελευθερώνω. οκ παιδιά, αυτό μόνο ήταν το σημερινό βίντεο για σήμερα. Όχι! Τι, Πρέπει να παίξουμε λίγο ακόμα. Μου άρεσε. θα βγάλουμε κι άλλο βίντεο. Ωραία. Γεια σας παιδιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τσάου τσάου. Περιμένετε συγγνώμη. Όπα, τι είναι αυτό.